Αποδέχομαι την πρόκληση της Ειρήνης Τόκας και προκαλώ τον Πάνο Τέλτσα. Γεια σας. Γεια σας. Αποδέχομαι την πρόκληση από τη Μάνια Βραμίδου. Σωστά, τη Μάνια Βραμίδου για το Ice Bucket Challenge. Λοιπόν, ρίξτε το νερό. Όπα. Τι? Δεν είπες ποιους προκαλείς εσύ? Σωστά. Λοιπόν, εγώ με τη σειρά μου προκαλώ τους Γιάννης Παχής, Βασίλης Παυλίδης και Χρήστος Αβραμίδης. Ωραία. Φέρε τώρα το νερό. Τι? Όχι.